Εν είδα ότι ουδέν είδα. Δηλαδή, ένα ξέρω ότι δεν ξέρω τίποτα. Η διασημότερη φράση του Σωκράτη. Σωστά? Λάθος. Για να το πω πιο σωστά, λανθασμένα. Ο Σωκράτης δεν είπε ποτέ αυτή τη φράση. Για την ακρίβεια, δεν θα βρείτε πουθενά αυτή τη φράση γραμμένη στην αρχαία ελληνική γραμματεία. Πώς φτάσαμε όμως να την λέμε όλοι σήμερα, ρε Ηλία? Λοιπόν, ο Σωκράτης δεν έγραψε ποτέ του τίποτα. Όσα ξέρουμε για εκείνον, τα έγραψε ο μαθητής του ο Πλάτωνας. Στο έργο του, Απολογία Σωκράτους, ο Σωκράτης αντιμετωπίζει τη θανατική ποινή και εξηγεί γιατί το μαντίο των Δελφών τον έβγαλε ως τον πιο σοφό άνθρωπο. Και δηλαδή τι είπε πραγματικά εκεί? Είπε σε ελεύθερη απόδοση: φαίνεται ότι είμαι λίγο πιο σοφός από αυτόν τον άνθρωπο, αναφερόμενο σε έναν Αθηναίο δικαστή. Γιατί τουλάχιστον εγώ, όσα δεν γνωρίζω, δεν νομίζω ότι τα γνωρίζω. Στα αρχαία, άμι είδα, ουδέ ήομαι ιδένε. Καμία σχέση δηλαδή με το εν είδα ότι ουδέν είδα. Εδώ μπαίνει η ιστορία. Για να δούμε πώς μεταμορφώθηκε αυτή η φράση στο ιστορικό αυτό σλόγγαν, θα πρέπει να ταξιδέψουμε λίγους αιώνες μετά στη Ρώμη. Ο μεγάλος Ρήτορας Κικέρονας προσπάθησε να αποδώσει στα λατινικά το μεγάλο αυτό νόημα, γράφοντας nihil sciri posse, δηλαδή τίποτα δεν μπορεί να είναι γνωστό. Αργότερα, κατά την αναγέννηση, αν και δεν γνωρίζουμε ποιος πρωτοδιατύπωσε έτσι αυτή τη φράση, οι λόγοι προσπάθησαν να συμπυκνώσουν τη σωκρατική στάση απέναντι στη γνώση, το σημάζεψαν για να ακούγεται έτσι και λίγο πιο πιασάρικο και γένετο εν είδα ότι ουδέν είδα. Δηλαδή, η πιο διάσημη ελληνική φράση είναι στην πραγματικότητα ένα κακό translation του 15ου αιώνα. Ο Σωκράτης λοιπόν δεν δήλωνε απόλυτη άγνοια. Ήθελε μόνο να τονίσει ότι η πραγματική σοφία ξεκινά όταν αναγνωρίζεις τα όρια της γνώσης σου και όταν φυσικά δεν το παίζεις ξερόλας. Αν θέλεις να μαθαίνεις την αλήθεια πίσω από τους μεγαλύτερους μύθους της γλώσσας και της ιστορίας, κάνε follow και στα δύο κανάλια.